Πώς το λένε? Με λένε Γιώργο. Το επώνυμό σου? Παπαπαύλου. Κύριε Παπαπαύλου, κάνετε τον γκέι χαρακτήρα στο έργο, έτσι δεν είναι? Ναι. Θέλω να μου πείτε αν όταν φυλάτε έναν άνδρα στην παράσταση βλέπετε αντιδράσεις από το κοινό ομοφοβικές. Επειδή είμαι μέσα σε αυτό και είμαι πολύ προσιλωμένος σε αυτό που κάνω, δεν βλέπω αντιδράσεις, η αλήθεια είναι. Δεν έχω ακούσει τίποτα αρνητικό. Αλλά νομίζω πια είναι όλοι εξοικειωμένοι με αυτό. Δηλαδή, και δεν είναι το φιλί η ουσία όλου αυτού. Δεν είναι δηλαδή ότι φιλιάται ένας άντρας με έναν άντρα ή μια γυναίκα με μια γυναίκα. Είναι κάτι πιο βαθύ. Πώς πέθανες? Πέθανα από καρκίνο. Είχε σχέση με κάποιον άνδρα? Εννοείται. Στην παράσταση πάντα? Στην παράσταση όχι. Εννοείς αν ο μονόλογος αυτός που λέω ο πρώτος, που είναι ένας γκέι μονόλογος, ενώ ότι μιλάει ένας άντρας για έναν άντρα, ναι, υπάρχει μια ιστορία... 6 χρόνων? Υπάρχει μια ιστορία 6 χρόνων, ναι. Άρα δεν πεθαίνει ο ένας από τους δύο. Απλώς αναφέρεις μια ιστορία που τελείωσε. Αναφέρω μια ιστορία που θυμάμαι προκειμένου να πείσω τον οδηγό να με βγάλει γρήγορα έξω. Αυτή είναι η όλη υπόθεση. Οι γκέι σχέσεις, πιστεύεις, σε αντίθεση με τις straight σχέσεις, ότι κρατάνε λιγότερο ή δεν μπορούν να ευδοκιμήσουν? Τι γνώμη έχεις? Ξέρετε, αυτοί οι διαχωρισμοί είναι λίγο επικίνδυνοι στη σημερινή κοινωνία. Δεν πιστεύω καθόλου στους χαρακτηρισμούς γκέι σχέση, straight σχέση. Πιστεύω στις σχέσεις δύο ανθρώπων, όπως λέει και η Αλεξία στον τελευταίο μονόλογο, μπορείς να ερωτευτείς όποιον θες, άντρα, γυναίκα, παππού, γιαγιά. Όχι, είναι θέμα ανθρώπου και χαρακτήρα. Το πώς θα διαχειριστεί την ανάγκη του να συνυπάρξει. Που νομίζω αυτό είναι το πιο βασικό και αυτό ψάχνουμε όλοι. Αν δύο άτομα θέλουν να συνυπάρξουν, αλλά ο κοινωνικός τους περίγυρος δεν τους το επιτρέπει, πιστεύεις ότι μπορούν εύκολα στην Ελλάδα να το κάνουν, όταν υπάρχει λογοκρισία στις κινήσεις τους και στον ερωτά τους? Για τις μειονότητες, τα μειονότητες σε εισαγωγικά, πάντα, πολλά, τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα. Αλλά σημασία έχει να κοιτάς εσύ τι θες και πόσο είσαι διατεθειμένος να δώσεις τη ζωή σου αυτό που σου αξίζει και που της αξίζει. Και να μην, δεν έχει κανένα νόημα να δίνεις βάρος και βάση στο τι λένε οι άλλοι γύρω σου. Σαφώς ζούμε σε μια κοινωνία και όλοι μαζί υπάρχουμε, αλλά βασικά είναι τι θες εσύ. Τι είναι αυτό που σε κάνει εσένα να είσαι γεμάτος. Φοβάσαι το θάνατο? Ναι, όχι το δικό μου όμως. Καθόλου. Θα ήθελα να μην πεθάνω άρρωστος, αλλά κυρίως φοβάμαι το θάνατο των δικών μου ανθρώπων. Τρέμω τη μοναξιά. Την τρέμω. Δυστυχώς είναι κάτι που δεν μπορώ να το διαχειριστώ με τίποτα. Σε ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Κοιτάς και αυτό και εμένα και ό,τι θέλεις, κάνεις ό,τι θέλεις, να είσαι σχετικά ελεύθερος. Και αυτό ας πούμε το κάνω, για να ξέρεις. Διαφωνώ με το ασπρόμαυρο. Δεν με νοιάζει.